Να καλησπέρισουμε τον εκπρόσωπο τύπου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, τον κύριο Νάσο Λιόπουλο. Καλησπέρα, κύριε Λιόπουλε. Σας ευχαριστώ καλησπέρα θερμά. Καλησπέρα σε όλους και όλους. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε καταρχήν με αυτό που μας ξαφνιάζει και θα το κουβεντιάσουμε. Τις ευνίδιες αυξήσεις για μια ακόμη φορά στην τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος κατά 25% από το Γενάρη. Εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, ξέρετε τι λέμε εμείς. Εκεί που μας χρωστούσαν, μας πήραν και το βόδι. Δηλαδή, βλέπουμε υπερκέρδη στους παρόχους, στις εταιρείες που αγγίζουν τα 2-3 δις και μας λένε βάλτε κι άλλο βαθιά το χέρι στην τσέπη. Απ' την άλλη, ακούμε πανηγυρισμούς ότι μπήκε το περίφημο πλαφόν στο φυσικό αέριο στα 160-180 ευρώ. Άρα θα πέσουν οι τιμές όπως πέφτουν παντού και εδώ αντί να πέσουν οι τιμές ανεβαίνουν. Τι ακριβώς συμβαίνει, για να το καταλάβουμε δηλαδή. Κοιτάξτε, υπάρχει ένας μηχανισμός λαιλασίας της κοινωνίας των πολιτών και των επιχειρήσεων, τον οποίο δεν έχει πειράξει καθόλου η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Γιατί μιλάμε για μηχανισμό λαιλασίας? Πρώτα απ' όλα, μέχρι τον Ιούλιο που υπήρχε η ρήτρα αναπροσαρμογής, μιλάμε για υπερκέρδη 2,2 δις. Αυτά τα υπερκέρδη δεν φορολογήθηκαν και δεν φορολογήθηκαν με συνειδητή επιλογή της κυβέρνησης. Από τον Ιούλιο και μετά, που υποτίθεται ότι καταργήθηκε η ρήτρα αναπροσαρμογής, στην πραγματικότητα η εσχροκέρδη ενσωματώθηκε, αν θέλετε, στα κειμενόμενα τιμολόγια. Να δώσω μόνο ένα παράδειγμα. Τον Οκτώβριο που μας πέρασε, οι πάροχοι λειτουργήσαν με περιθώριο κέρδους 166%. Αγοράζαν τη μεγαβατόρα στα 230 ευρώ και πουλάνε στα 620. Δεν ξέρω πώς περιγράφεται αυτό. Δηλαδή, δεν είναι πια ακρίβεια. Κάποιος μπορεί να το πει ληστεία, κάποιος μπορεί να το πει λαιλασία, κάποιος μπορεί να το πει μαυραγωρητισμό. Όλες αυτές οι λέξεις είναι ακριβείς. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη έχει επιλέξει να αφήσει ανέπαφο αυτόν τον μηχανισμό. Και όχι απλά τον αφήνει ανέπαφο, αλλά χρησιμοποιεί και τα δικά σας χρήματα, τα χρήματα των ανθρώπων που παρακολουθούν αυτή τη στιγμή την εκπομπή, έτσι ώστε να δίνει επιχορηγήσεις. Δηλαδή, όταν λέει η κυβέρνηση ότι έκλεισε η χρονιά και δώσαμε 8 δις επιχορηγήσεις, υπάρχει ένα πολύ απλό ερώτημα. Από ποιον τα πήρανε και σε ποιον τα δώσανε? Τα παίρνουν από τους πολίτες μέσα από το γεγονός ότι δεν μειώνει το ΦΠΑ, δεν μειώνει το ενεργειακό φόρο κατανάλωσης, όπως κάνουν μια σειρά από άλλες χώρες στην Ευρωζώνη, και να δίνουν τους παρόχους. Άρα, εμείς τι λέμε ότι πρέπει να γίνει? Γιατί ο κόσμος θέλει να δει μειωμένους λογαριασμούς. Λέμε ότι πρέπει εδώ και τώρα να μειωθούν ΦΠΑ και ειδικό φόρο κατανάλωσης στους κατώτατους συντελεστές που επιτρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρώτο βήμα. Δεύτερον, πρέπει να ακολουθήσουμε το παράδειγμα Ισπανίας και Πορτογαλίας με πλαφόν στη χοντρική και αποσύνδεση της τιμής του ρεύματος από το φυσικό αέριο. Δηλαδή, δεν γίνεται υπάρχει να λειτουργούμε αυτά τα υπερκέρδη. Εμείς μιλάμε για ένα πλαφόν 5% κερδοφορία σε χοντρική και λιανική, το οποίο μπορεί να μειώσει άμεσα τα τιμολόγια έως και 50%. Και τελευταία φράση, πολύ κρίσιμη: δεν γίνεται σε αυτή την ενεργειακή κρίση η χώρα να μην έχει ένα δημόσιο εργαλείο. Και μιλάω για τη ΔΕΗ. Η ΔΕΗ αυτή τη στιγμή, αντί να είναι το εργαλείο το οποίο προστατεύει τις επιχειρήσεις και την κοινωνία, γιατί μιλάω για τις επιχειρήσεις? Γιατί όταν η ενέργεια δουλεύει με 166% περιθώριο κέρδους, σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό για ένα μικρό φούρνο. Σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό για ένα μικρό κατάστημα λιανικής. Δηλαδή, τι παραπάνω κόστος έχουν αυτοί. Άρα, χρειαζόμαστε μια ΔΕΗ η οποία θα προστατεύει το δημόσιο συμφέρον της χώρας, την ενεργειακή ασφάλεια της χώρας, και όχι θα οδηγεί την κούρσα της λαϊλασίας όπως γίνεται σήμερα. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν κάποιος από τους συναδέλφους, από τους τρεις τηλεοπτικούς συνεργαζόμενους σταθμούς, θέλει να ρωτήσει κάτι πάνω σε αυτό. Αν όχι, να περάσουμε στα υπόλοιπα θέματα της επικαιρότητας με τον κύριο Λιόπουλο. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι για την ενέργεια? Δεν βλέπω. Όχι. Λοιπόν, πάμε στο άλλο μεγάλο θέμα. Πάμε στο σκάνδαλο των τηλεφωνικών υποκλοπών. Από πού να το πιάσουμε? Εκεί που είχαμε εκτροπή συνταγματική, αγγίζει πλέον και τη δικαιοσύνη. Βλέπουμε να εμπλέκονται και εταιρείες δημοσκοπήσεων, χωματουργικές κατασκευαστικές εταιρείες. Τι γίνεται με αυτό το θέμα, κύριε Λιόπουλε? Πού οδεύουμε? Έχετε απόλυτο δίκιο στο ερώτημα από πού να το πιάσουμε. Και αυτό που προχωράει η έρευνα, δυστυχώς πια υπάρχει πια τόσο μεγάλη πληροφόρηση που είναι φυσιολογικό και κάποιος κόσμος να έχει χάσει τη ροή της πληροφορίας. Επιτρέψτε μου να φωτίσω 2-3 σημεία τα οποία τα θεωρώ πάρα πολύ κρίσιμα. Πριν από περίπου ένα μήνα, το Βήμα δημοσίευσε τα ονόματα των αστυνομικών που έχουν αποσπαστεί από την ΕΗ, από την αστυνομία στην ΕΗ, για να κάνει χρήση του Predator. Δημοσίευσε τα ονόματα. Αυτό το δημοσίευμα δεν διαψεύστηκε ποτέ ούτε από την αστυνομία, ούτε από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, ούτε από το κυβερνητικό εκπρόσωπο. Σε οποιαδήποτε άλλη χώρα αποδεικνυόταν, να το πω λίγο προβοκατόρικα να συνεννοηθούμε, ότι το Predator είναι κρατική υπηρεσία, ότι τη χειρίζονται αστυνομικοί, θα είχε γίνει σεισμός. Δυστυχώς, ο κ. Μητσοτάκης έχει κάνει τη χώρα μπανανία. Και λέω ότι έχει κάνει τη χώρα μπανανία, γιατί όχι μόνο αυτό, έχουμε την απόδειξη ότι παρακολουθούταν ο υπουργός τότε ενέργειας, ο κ. Χατζηδάκης, και τι είπε ο κ. Οικονόμου? Όχι ότι δεν υπάρχει παρακολούθηση.
αλλά ότι την κάνει κάποια ρηπαρά δίκτυα μέσα στην ΑΕΠ. Είναι η ακριβής φράση του κύριου Οικονόμου. Έστω ότι καλοπροαίρετε εγώ και εσείς, θέλουμε να πιστέψουμε τον κύριο Οικονόμου ότι αυτό το κάνει κάποια ρηπαρά δίκτυα. Μία ερώτηση. Θα γίνουν συλλήψεις. Παραδεχόμαστε ότι η ΑΕΠ, η Υπηρεσία Εθνικής Ασφάλειας, είναι τόσο διαλυμένη που έχει αυτονομημένα δίκτυα στο εσωτερικό της. Αν είναι αυτή η κατάσταση, πέρα από την αντικειμενική πολιτική ευθύνη, πρέπει να γίνουν συλλήψεις. Συγχωρέστε μου όμως, δεν έχω δει ποτέ καμία μαφία να συλλαμβάνει τον εαυτό της. Και τελευταία φράση, η χθεσινή αποκάλυψη της εφημερίδας των συντακτών στο πρωτοσέλιδο δείχνει ότι ο επίσημος δημοσκόπος του Μαξίμου, μέσα από τη ΜΑΤ, έχει 290 χιλιάρικα σε ψεύτικα τιμολόγια. Αυτό είναι κακούργημα. Είναι κακούργημα και πολλά από αυτά τα τιμολόγια τα έχει πληρώσει μια κομματουργική εταιρεία η οποία έχει και πάνω από 5 εκατομμύρια πλαστά τιμολόγια στην Κρίκελ. Δηλαδή σε μια από τις δύο εταιρείες που σχετίζονται με το Predator. Όλα αυτά δυστυχώς περιγράφουν μια θεσμική παρακμή, μια χρεοκοπία της δημοκρατίας στη χώρα και γι' αυτό είμαστε πάρα πολύ ανήσυχοι. Και γι' αυτό επιμένουμε ότι ένα από τα βασικά αιτήματα για την επόμενη μέρα είναι το δικαιοσύνη παντού. Πριν δώσω το λόγο στους συναδέλφους, εσείς τηλητεύετε τα θέματα, τα αναδεικνύετε, κάνετε αυτό που πρέπει να κάνετε σαν αντιπολίτευση. Δεν υπάρχει κάποιος θεσμός, η δικαιοσύνη δηλαδή δεν μπορεί να μας προστατεύσει από τέτοιου είδους λειτουργίες. Νομίζω ότι υπάρχουν άνθρωποι στη δικαιοσύνη όπου κάνουν τη δουλειά τους και ένας τέτοιος είναι ο κύριος Ράμος στην ΑΔΑΕ. Η ΑΔΑΕ, μάλιστα, είναι αυτή που έκανε τον τελευταίο έλεγχο και στην Κοσμοτέ, όπου φάνηκε η παρακολούθηση του κύριου Κίρτσου και του συναδέλφου του κύριου Τέλογλου. Και εδώ πρέπει να μας απαντήσουν ποιος είναι ο λόγος εθνικής ασφάλειας για να παρακολουθείτε ένας ευρωβουλευτής, εκλεγμένος με τη Νέα Δημοκρατία ευρωβουλευτής, και ένας συνάδελφός σας δημοσιογράφος, ο κύριος Τέλογλου. Πρέπει να απαντηθούν αυτά τα πράγματα. Δεν είναι βασιλιάς, δεν είναι μονάρχης ο κύριος Μητσοτάκης να κάνει ό,τι θέλει και να είναι πάνω από τον νόμο και πάνω από τις συνέπειες του νόμου. Δυστυχώς όμως υπάρχουν και άνθρωποι όπως ο κύριος Τολιάκος. Υπάρχουν νόμοι, κύριε Λιόπουλα, δεν βλέπουμε να εφαρμόζονται. Υπάρχουν νόμοι, αλλά δεν εφαρμόζονται. Αυτό. Ακριβώς εκεί θέλω να έρθω, ότι ο κύριος Τολιάκος το να δίνει απάντηση σε συναδέλφους σας στην εφημερίδα Ντοκουμέντο ότι τον κάλεσε η Κοσμοτέ και είπε μία γνώμη ότι δεν μπορεί ΑΔΑΕ να κάνει έλεγχο. Δεν ξέρω αν είναι στη δουλειά του εισαγγελέα του Αρίου Πάγου να δίνει ιδιωτικές νομοδοτήσεις σε ιδιωτικές εταιρείες. Είπε και κάτι χειρότερο εμέσως πλήρως σαφώς. Απείλησε και τα μέσα και τους δημοσιογράφους για να γίνουν φορολογικοί έλεγχοι. Δεν ξέρω. Έχετε απόλυτο δίκιο. Την επόμενη μέρα σε ομιλία του στο συνέδριο της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων απείλησε το δημοσιογραφικό κόσμο. Και πολύ καλά έκανε και βγήκε απάντηση από τα σωματεία του τύπου. Νομίζω ότι πρέπει και ο κύριος Πιτσιλής να βγει να πει αν κάνει σωστά τη δουλειά του, δεν την κάνει. Γιατί εγώ το παίρνω κι αλλιώς τώρα. Για να το λέει ο κύριος Ντογιάκος, μήπως ξέρει ότι η κυβέρνηση δεν κάνει ελέγχους ως οφείλει. Από πού να το πιάσουμε δηλαδή. Να το πάω ένα βήμα παραπάνω και να πω ότι πλέον για μας είναι ξεκάθαρο ότι ο κύριος Πιτσιλής δεν κάνει σωστά τη δουλειά του. Μάλιστα. Οι καταγγελίες για τα εικονικά τιμολόγια που υπάρχουν και σχετίζονται με την Κρίκελ και τη Μάρκ δείχνουν ότι η ΑΔΑΕ δεν έχει κάνει την ελεγκτική δουλειά που θα έπρεπε να κάνει. Άρα από όπου να το πιάσουμε, καταλήγουμε πάλι σε αυτό που είπαμε με την εισαγωγή μας. Νίκος Πιτσέρη, ξεκινάω με σένα. Καταρχάς, εγώ είμαι σφοβερά προβληματισμένος. Ένα, αν υπάρχουν τιμολόγια από χρηματουργική εταιρεία για δημοσκοπήσεις, τότε η δημοσκοπήση είναι για τα μπάζα. Νομίζω ότι είναι απλό. Ένα δεύτερο, προβληματίζομαι και καλό και τους συναδέλφους να προβληματιστούν για το εξής. Από χθες κάνω λογαριασμούς. Ο Αβραμόπουλος πήρε 60 χιλιάρικα για να είναι σε ένα συνέδριο διαζώσης, σε ένα άλλο από απόσταση και για ένα άρθρο. Δεδομένου ότι είναι ένα διαζώσης και ένα αυτό, να το διαιρέσουμε δια τρία. Δηλαδή το άρθρο στήχησε 20 χιλιάρικα. Αν με αυτό το τιμοκατάλογο, εγώ έχω γράψει χιλιάδες άρθρα στην καριέρα μου, φαντάζομαι και οι υπόλοιποι συνάδελφοι. Αν με αυτό το τιμοκατάλογο έρθει ο Ντογιάκος και με ελέγξει και μου πει πού πήγαν τα λεφτά, τι θα του πω εγώ? Ένα επιχείρημα είναι ότι εγώ δεν έκανα διακοπές εκεί που έκανε και η Καϊλή. Νομίζω ότι πιάνεται, αλλά γενικώς υπάρχει θέμα. Μπορεί να βρεθούμε όλοι εκτεθειμένοι με τέτοιους τιμοκαταλόγους. Νομίζω ότι έχετε απόλυτο δίκιο που αναδεικνύετε αυτή την όψη και επιτρέψω να πω ότι να εκφράσω μια μεγάλη ανησυχία. Και η ανησυχία μου είναι ότι όσο περισσότερο βγαίνουν τέτοια φαινόμενα διαφθοράς, παρακμής, όσο περισσότερο βαθαίνει αυτό το θεσμικό χάλι που ζούμε, χρησιμοποιώ μια φράση που έχει
έχει χρησιμοποιήσει ο καθηγητής πολιτικής επιστήμης ο κύριος Μαρατζίδης από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και μιλώντας για θεσμικό χάλι, ο κίνδυνος είναι ένα μεγάλο μέρος των πολιτών να αποστρέψει εντελώς, να συγχαθεί εντελώς το πολιτικό σύστημα, να χάσει εντελώς οποιαδήποτε πίστη στη δημοκρατία και στους δημοκρατικούς θεσμούς. Και γι' αυτό το λόγο είναι κρίσιμο να υπάρξει πολιτική αλλαγή και γι' αυτό το λόγο είναι κρίσιμο να αποδοθούν και πολιτικές και ποινικές ευθύνες εκεί όπου υπάρχουν. Εσείς γι' αυτό το θεσμικό χάλι τι συγκεκριμένο θα κάνετε, τι έχετε κάνει και τι θα κάνετε, κύριε Λιόπουλε? Το πρώτο που λέμε και ξεκινάω από την υπόθεση των υποκλοπών, γιατί τώρα τα άλλα δύο θέματα στα οποία αναφερθήκατε αυτή τη στιγμή είναι μια ανοιχτή έρευνα σε επίπεδο Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και Βελγικών Αρχών. Δουλειά της χώρας είναι να δώσει το σύνολο των στοιχείων που θα ζητηθούν από τις βελγικές αρχές και να υπάρχει καλύτερη συνεργασία. Αυτό το οποίο εμείς μπορούμε να πούμε είναι ότι σε κάθε περίπτωση με τη νέα κοινοβουλευτική περίοδο και την προοδευτική πλειοψηφία που θα υπάρχει θα γίνει μια προανακριτική στην οποία δεν θα κρυφτεί κανένα στοιχείο. Να δώσω ένα παράδειγμα. Οι οικονομικοί λογαριασμοί της Κρίκελ και της Συντελέξα ήρθαν στη Βουλή όταν είχε τελειώσει η Εξεταστική Επιτροπή. Φανταστείτε δηλαδή να γίνεται μια Εξεταστική Επιτροπή για το συγκεκριμένο ζήτημα και οι οικονομικοί λογαριασμοί να έρχονται αφού τελειώνει η Εξεταστική Επιτροπή. Και αυτή η προανακριτική επιτροπή το σύνολο των στοιχείων που θα βρει θα σταλεί στη δικαιοσύνη χωρίς καμία καθυστέρηση και θα φροντίσουμε έτσι ώστε η δικαιοσύνη χωρίς καμία παρέμβαση να κάνει τη δουλειά της. Μάλιστα. Για να πάμε στη Δήμητρα τη Μακρή. Δήμητρα. Αν υποθέσουμε ότι οι δημοσκοπήσεις είναι αναξιόπιστες για όλο αυτό το σκηνικό που μόλις αναφέρατε, κύριε Λιόπουλε, το δρόμο για τις εκλογές, οι οποίες θα γίνουν το 2023 εκ των πραγμάτων, έχετε την αίσθηση ότι ο κόσμος θα δει τι ακριβώς συμβαίνει σε ό,τι αφορά τη θεσμική ανατροπή που υπάρχει στην Ελλάδα ή θα ψηφίσει με βάση τα επιδόματα τα οποία αυτή τη στιγμή παίρνει και φαίνεται ότι θα συνεχίσει να παίρνει και την επόμενη χρονιά? Θεωρώ ότι το βασικό ερώτημα για τους πολίτες θα είναι η επόμενη μέρα και η οικονομία. Και αυτό είναι για μένα είναι δεδομένο. Την ίδια στιγμή όμως επιτρέψω να πω ότι και μου είναι ξεκάθαρο αυτό ότι για τη μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων αυτού του τόπου η δημοκρατία δεν είναι πολυτέλεια. Δεν είναι κάτι το οποίο περισσεύει, δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να χαρίσουμε. Και για να το πω αλλιώς, μια κυβέρνηση η οποία δεν σέβεται τους δημοκρατικούς κανόνες είναι μια κυβέρνηση που δεν σκέφτεται καρφί για το αν ο κόσμος μπορεί να βγάλει όχι το μήνα. Άρα οι εκλογές θα κερδιθούν στο ότι λέμε την επόμενη μέρα για να σταματήσουμε την αδικία της κλοπής που γίνεται αυτή τη στιγμή με την εσχροκέρδεια. Να σας πω ένα στοιχείο, γιατί δεν θεωρώ ότι το σύνολο των μετρήσεων είναι αναξιόπιστα. Δεν πρέπει, αν κάποιοι είναι απαταιώνες, αυτό να πιάνει το σύνολο ενός κλάδου. Οι τάσεις της MRB που έχουν και μια χρονοσειρά που μας δίνουν τη δυνατότητα να βγάζουμε συμπεράσματα, καταγράφουν οι τελευταίες τάσεις ότι για το 73,3% των πολιτών δεν μιλάμε πια για ακρίβεια, μιλάμε για εσχροκέρδεια. Το να μιλάει ο κόσμος πια για εσχροκέρδεια καταρρύπτει το βασικό κυβερνητικό αφήγημα ότι έχουμε μια ακρίβεια που είναι εισαγόμενη, είναι ευρωπαϊκό φαινόμενο κτλ. Το να μιλάει ο κόσμος για εσχροκέρδεια σημαίνει ότι χρεώνει πολιτικές ευθύνες στην κυβέρνηση Μητσοτάκη. Άρα για μας το ζήτημα είναι πώς την επόμενη μέρα θα σταματήσουμε την αδικία της λαϊλασίας και της εσχροκέρδειας, πώς θα έχουμε μια δίκαιη αύξηση σε μισθούς και εισοδήματα, δηλαδή σε μισθούς στους εργαζομένους στον ιδιωτικό και δημόσιο τομέα, στους συνταξιούχους, που με αυτόν τον προϋπολογισμό που έρχεται, που είναι η τέταρτη χρονιά, που δεν δίνεται η 13η σύνταξη που είχε ψηφιστεί το 19 και παρένθεση είχε ψηφίσει τη Νέα Δημοκρατία. Μιλάμε πλέον για πάνω από 3,5 δις περικοπές στους συνταξιούχους με υπογραφή Κυριάκου Μητσοτάκη. Και κρίσιμο για μας πώς θα υπάρξει μια δίκαιη ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους. Με 120 δόσεις, με διαγραφή μέρους της πανδημικής οφειλής, γιατί δεν γίνεται από ένα μαγαζί, από έναν ελεύθερο επαγγελματία, να του ζητάς ασφαλιστικές φορές για όλη αυτή την περίοδο, λες και είχε λειτουργήσει, λες και είχε εργαστεί κανονικά. Δεν είχαν εργαστεί αυτοί οι άνθρωποι. Άρα πρέπει εκεί να υπάρξει διαγραφή μέρους του χρέους και επαναφορά προστασίας πρώτης κατοικίας. Άρα με αυτή την ατζέντα θα πάμε και γι' αυτό τονίζουμε πάρα πολύ το σύνθημά μας το δικαιοσύνη παντού. Για να μην μεταπηδήσουμε σε άλλο θέμα, πριν δώσω το λόγο στον Κώστα, με αυτή την ατζέντα που λέτε ότι θα πάτε, κύριε Λιόπουλε, είναι καθόλου έτοιμα? Τι γίνεται με το κόμμα? Ο πρόεδρος θα συνεχίζει τις περιοδίες του. Ψηφοδέλτια μας είχε πει εδώ στην εκπομπή ότι θα ανακοινωθούν πριν από το τέλος της χρονιάς, κάπου εδώ ανάμεσα στις γιορτές. Τι λένε οι πληροφορίες και να ρωτήσω και ένα προσωπικό ερώτημα. Τελικώς θα παραμείνετε εκπρόσωπος τύπου ή θα πολιτευτείτε στην Αλφα Αθηνών? Να ξεκινήσω από το τελευταίο ερώτημα. Αν πολιτευτείτε και έχετε και τον αντικαταστάτη σας, να τον πούμε και εδώ. Για να μην νομίζω ότι προσπαθώ να το αποφύγω,
Δεν έχει κλείσει ακόμα. Εγώ θα κάνω αυτό το οποίο θα επιλέξει λογικά το κόμμα. Προφανώς και είναι πολύ πιο εύκολο να κάνεις εκλογές σε μια γειτονιά από το να πρέπει να αντιμετωπίσεις καθημερινά τη μάχη στα μίδια, αλλά αυτό δεν είναι δικιά μου απόφαση και νομίζω ότι έτσι πρέπει να είναι σε αυτές τις θέσεις ευθύνης. Είναι και το ασυμβίβαστο. Αν είστε υποψήφιος, δεν μπορείτε να βγαίνετε στα μέσα. Εκτός αν είστε στο επικρατείας. Τα ψηφοδέλτια είναι έτοιμα στο 80%. Η μόνη επιλογή που μας. Το μόνο ερώτημα το οποίο μας έχει μείνει είναι ότι περιμένουμε να κλείσουν κάποια πράγματα σχετικά με το αν οι εκλογές τελικά θα αποφάνουν τους εκλογικούς καταλόγους της καινούργιας ή της παλιάς απογραφής. Η τελευταία πληροφορία που υπάρχει με βάση το σχεδιασμό είναι ότι αρχές της χρονιάς, λέγαμε ότι ήταν να γίνει μια πολιτική γραμματεία αυτές τις μέρες. Η πολιτική γραμματεία θα συνεδριάσει τελικά με το νέο έτος. Σας δίνω μια πρώτη αποκλειστική είδηση αυτή τη στιγμή. Αρχές της χρονιάς θα συνεδριάσει και η πολιτική γραμματεία που θα ανακοινωθούν τα ψηφοδέλτια σίγουρα σε ένα επίπεδο 80%. Ξαναλέω γιατί υπάρχει και το ερώτημα της απογραφής. Αυτό το σκέλος το κόμμα είναι έτοιμο και στο νομοθετικό σκέλος, δηλαδή των νομοσχεδίων που θα κατατεθούν τις πρώτες μέρες της κυβέρνησης, αλλά και των νόμων που θα καταργηθούν από την κυβέρνηση Μητσοτάκη, δηλαδή ένα από τα πρώτα νομοσχέδια της προοδευτικής κυβέρνησης, θα μπορούσε κάποιος να το πει πολυνομοσχέδιο κατεδάφισης, θα είναι το νομοσχέδιο το οποίο θα καταργηθούν μια σειρά από νομοθετήματα της κυβέρνησης Μητσοτάκη, είτε για την κοινωνική ασφάλιση, είτε για το πτωχευτικό, είτε για τα εργασιακά, τα οποία έχουν χειροτερεύσει τη ζωή των πολιτών. Άρα δηλαδή θα δούμε και ένα πρόγραμμα, όπως λέμε, των 100 πρώτων ημερών. Ξεκάθαρα. Το οποίο θα το θέσετε προεκλογικά, έτσι. Ξεκάθαρα. Θα υπάρξει ένα πολύ αυστηρό προγραμματικό πλαίσιο από τον ΣΥΡΙΖΑ, συνοδευμένο με το χρονοδιάγραμμα υλοποίησής του. Γιατί ξέρετε και εσείς πολύ καλή από την δική σας εμπειρία ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία χρειάζονται μία εβδομάδα και 15 μέρες για να γίνουν. Υπάρχουν πράγματα που χρειάζονται ένα διαφορετικό χρονικό βάθος. Όλα αυτά θα είναι ξεκάθαρα στο πρόγραμμα που θα ανακοινωθεί από τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Κώστας Μαυρίδης και κλείνουμε. Θέλω να ερμηνεύσω κάτι που λέτε το τελευταίο διάστημα, τουλάχιστον το τελευταίο διάστημα, το λέτε καιρό τώρα. Ότι δεν λειτουργούν οι θεσμοί και οι εξουσίες. Η κυβέρνηση πολιτικά, η δικαιοσύνη επίσης, όλοι οι θεσμοί στη χώρα. Και αναρωτιέμαι και ρωτώ, υπάρχει θέμα να στηθούν ειδικά δικαστήρια, γιατί επικεφαλής θεσμών όπως είναι η ΕΕΠ είναι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, τον οποίο χαρακτηρίζεται ως εγκέφαλο μιας συμμορίας. Απάντησε ξεκάθαρα και πολιτικά στο μέτρο στο οποίο αντιστοιχεί σε εμάς. Ο Αλέξης Τσίπρας στην τελευταία συζήτηση στη Βουλή, μιλώντας, μάλλον στην προτελευταία συζήτηση, στην οποία ο κ. Μητσοτάκης επέλεξε να το βάλει στα πόδια και να φύγει από το Κοινοβούλιο, μιλώντας για ποινικές ευθύνες, οι οποίες από ό,τι φαίνεται αυτή τη στιγμή ακουμπάνε και το στενό περιβάλλον του Πρωθυπουργού, αλλά και τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Αλλά επειδή η δουλειά των κομμάτων δεν είναι να μοιράζουν ποινικές καταδίκες, γι' αυτό είμαι καθαρός. Εμείς θα κάνουμε προανακριτική. Στην προανακριτική θα κληθούν το σύνολο των πολιτικών προσώπων το οποίο έχουν εμπλοκή στο σκάνδαλο των υποκλοπών. Αν από την προανακριτική προκύψουν στοιχεία, τα στοιχεία θα φύγουν κατευθείαν για τη δικαιοσύνη. Εμείς η υπόσχεση που δίνουμε είναι ότι δεν θα κρύψουμε τίποτα από τα στοιχεία που υπάρχουν. Η πολιτεία, επιμένουμε, μπορεί να βρει τα στοιχεία. Πού μπορεί να τα βρει? Στην ΑΔΑΕ, στους παρόχους και στην ΕΕΠ. Άρα θα φέρουμε το σύνολο των στοιχείων και θα φροντίσουμε έτσι ώστε η δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της. Για να είμαι καθαρός, την ίδια στιγμή που δεν πηγαίνω βήμα πίσω από την φράση που είπατε κι εσείς, ότι δεν λειτουργούν οι θεσμοί αυτή τη στιγμή στη χώρα, μου είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχουν ακόμα δικαστές στην Ελλάδα. Υπάρχουν δικαστές, υπάρχουν εισαγγελείς, υπάρχουν άνθρωποι με ακεραιότητα και αξιοπρέπεια, που όταν τους επιτραπεί θα κάνουν τη δουλειά τους. Όσο και να υπάρχουν, κύριε Ηλιόπουλε, αν δεν λειτουργεί το Κοινοβούλιο όσο οφείλει με τον κανονισμό του. Το κορυφαίο όργανο που είναι μέσα στο Κοινοβούλιο, Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας, και είδαμε αυτά τα τραγελαφικά. Με συγχωρείτε δηλαδή, εδώ υπάρχει μεγάλο θέμα. Υπάρχει μείζον θέμα πλέον. Μείζον θέμα. Γι' αυτό ξεκινάω κιόλας από το ότι η επόμενη κοινοβουλευτική πλειοψηφία, που θα έχει τη βούληση να έρθουν όλα στο φως, θα φροντίσει να γίνει το πρώτο αποφασιστικό βήμα. Η εξέταση των μαρτύρων, η παράδοση των στοιχείων, έτσι ώστε μετά και η δικαιοσύνη να μπορεί να κάνει τη δουλειά της.